Κάναμε πριν λίγο καιρό ένα βίντεο για τον αναλογικό ήχο, εξηγήσαμε τα συστατικά του και μιλήσαμε και αναλυτικά για το πόσο πιο φυσικός είναι, πόσο πιο δυναμικός είναι, πόσο πιο ζωντανός είναι από τον ψηφιακό ήχο. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Αντώνη. Γεια σου, Αντώνη. Χαίρετε, καλησπέρα σας. Και έχουμε 4 διαφορετικά pick-up για να δείξουμε 4 πολύ διαφορετικές επιλογές σε ό,τι αφορά τα budget, δηλαδή τις τιμές τους, αλλά και το τι κάνει το καθένα, το πού μπορεί να φτάσει το καθένα. Αντώνη, για πες μας, τι έχουμε εδώ. 4 pick-up. Cambridge Audio, το Alva ST, Gold Note Valore, Gold Note το Giglio και το MT5 της Macintosh. 4 πολύ διαφορετικά budget. Ξεκινάμε από περίπου 600 ευρώ και καταλήγουμε, αν δεν κάνω λάθος, κοντά στις 12.000 ευρώ. Ακριβώς. Και για να τα πούμε με μεγαλύτερη ακρίβεια, 600, 2.000, 5.000, 12.000. Να πούμε όμως και στον κόσμο που μας ακούει και μας βλέπει ότι μουσική παίζουν όλα τα pick-up. Με το που ακουμπήσω δηλαδή τη βελόνα στο δίσκο θα ακούσω νότες. Όλοι θα ακούσουν νότες. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η επιλογή ενός pick-up μας την ορίζει λίγο και το σύστημα το οποίο έχουμε ήδη διαμορφώσει στο σπίτι μας. Αναλόγως budget και το pick-up θα μας δώσει παραπάνω ή λιγότερα από αυτά που έχει να δώσει. Άρα, αν εγώ σπίτι μου έχω ένα σύστημα που κοστίζει συνολικά, ας πούμε, 2.000 ευρώ, δεν έχει κανένα νόημα να πάω να αγοράσω ένα pick-up 12.000 ευρώ, γιατί δεν θα ακούσω τις διαφορές. Τις διαφορές δεν θα τις ακούσεις. Δεν πάβει ωστόσο τα pick-up να είναι και λίγο φετίχ. Να είναι λίγο αυτό που βλέπουμε να μας αρέσει. Το να αγοράσουμε ένα pick-up των 12.000 σε ένα σύστημα των 5 σίγουρα δεν θα μας δώσει αυτό που περιμένουμε από κάτι των 12.000 ευρώ. Γιατί θα μας το περιορίσει όλο το υπόλοιπο. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν όλες οι επιλογές να επιλέξει ο καθένας τι είναι αυτό που του ταιριάζει στο σύστημα του. Το entry level pick-up μας στα 4 pick-up που έχουμε εδώ είναι το Alva ST, όπως είπες, 600 ευρώ. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα σχετικά απλό pick-up, έτσι δεν είναι? Ένα απλό pick-up με μία πολυκεφαλή. Νομίζω για τα πρώτα βήματα ενός ανθρώπου που θέλει να μπει στο hi-fi είναι ιδανικό pick-up. Εδώ θέλω να πω κάτι που το έχουμε επαναλάβει, Αντώνη, και σε άλλα βίντεο και εδώ ισχύει ιδιαίτερο στο pick-up. Οι μάρκες που επιλέγουμε στην Aquan είναι μάρκες οι οποίες δίνουν αξία στα χρήματα που κανείς ξοδεύει. Άρα, ναι μεν είναι 600 ευρώ, αλλά είναι Cambridge Audio. Όλα τα μηχανήματα της Cambridge Audio, είτε μιλάμε για pick-up, είτε μιλάμε για DAC, είτε μιλάμε για ενισχυτές, χτυπάνε, που λέμε έτσι στην αργό, δηλαδή παίζουν καλύτερα από την αξία τους, παίζουν καλύτερα από την τιμή τους. Άρα μην εκπλαγεί κανείς αν έρθει να ακούσει ένα pick-up των 600 ευρώ και πει πώς παίζει έτσι αυτό, γιατί ισχύει. Η Cambridge πάντα έχει την ικανότητα να μας δίνει έναν ήχο που είναι πάνω από αυτό που ακούμε σαν τιμή. Πάμε στο επόμενο pick-up, το οποίο είναι της Gold Note το Valore. Πλέον, ενώ είμαστε στο hi-fi, φλερτάρουμε έντονα πια με το high-end. ωραία. Είναι το επόμενο σκαλοπάτι που μπορούμε να προσφέρουμε, το οποίο έχει και άλλες καινοτομίες και άλλη ποιότητα κατασκευής. Είπες πριν ότι το pick-up είναι και φετίχ, άρα έχει και μια πλευρά οπτική, πρέπει να μας αρέσει. Ξεκάθαρα. Εδώ λοιπόν, πέρα από ένα άλμα που παίρνουμε στον ήχο, παίρνουμε και μια οπτική διαφορά, γιατί είναι ένα pick-up φτιαγμένο από plexiglass, είναι πανέμορφο σε οποιοδήποτε χώρο, να πούμε βέβαια το συγκεκριμένο βγαίνει και σε ξύλο, αν κανείς το προτιμά, αλλά είναι σίγουρα πολύ εντυπωσιακό καθώς το φως περνά μέσα από το plexiglass και δημιουργεί έτσι αυτές τις πολύ ενδιαφέρουσες σκιές. Το πλάτερ του εδώ είναι ακριλικό και ο βραχίωνας είναι λίγο πιο ικανός στο να διαβάζει την πληροφορία που υπάρχει μέσα στο αυλάκι του βινιλίου από το βραχίωνα που έχουμε στο Cambridge στο pick-up. Πάμε στο επόμενο. Μένουμε στην ίδια μάρκα. Παραμένουμε στην ίδια μάρκα. Πάμε στο Gold Note το Giglio. Εδώ πλέον έχουμε φύγει από το hi-fi, θεωρώ. Είμαστε ήδη στο high-end. Εδώ είμαστε σε ψηλό επίπεδο. Έχουμε ανέβει σε επίπεδο, έχουμε ανέβει σε καινοτομίες, έχουμε ανέβει σε ποιότητα, σε ποικιλία υλικών, σε τεχνολογία. Έχουμε ξεφύγει τελείως από όλα τα υπόλοιπα. Θα κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο κάποια στιγμή για την Gold Note, αλλά ας δούμε σήμερα για αυτό το βίντεο την ερώτηση που θα έχει ο καθένας από εμάς και που μας κάνουν και συχνά δηλαδή, περνώντας από ένα pick-up των 2 σε ένα pick-up των 5 της ίδιας εταιρείας, τι πληρώνω ή γιατί πληρώνω τα παραπάνω χρήματα και τι περιμένω να ακούσω. Καταρχάς, εδώ έχουμε μια βάση του pick-up από 2 υλικά. Ξύλο και ακριλικό. Αυτό από μόνο του θα προσπαθήσω να το πω έτσι όσο πιο απλά γίνεται, επειδή είναι 2 διαφορετικά υλικά, αποσβούν τους κραδασμούς και τα resonances, τις συχνότητες με διαφορετικό τρόπο.
Όλα τα πολύ καλά pick-up ή τα περισσότερα πολύ καλά pick-up θα δούμε να έχουν αυτό το συνδυασμό ή κάποιο συνδυασμό δύο υλικών για να πετυχαίνουν ακριβώς αυτό το αποτέλεσμα. Έχουμε ένα μεγαλύτερο και βαρύτερο πλάτερ, το οποίο είναι φτιαγμένο από ένα υλικό το οποίο λέγεται σασταρίν. Αυτό είναι ένα ακουστικά νεκρό, όπως το λέμε στη γλώσσα του ήχου υλικό, δηλαδή δεν μας μεταφέρει τίποτα από κάτω προς τα πάνω, που σημαίνει ότι η βελόνα μου και ο βραχίωνας μου διαβάζει το δίσκο και από κάτω του η επιφάνεια ακουστικά είναι νεκρή. Άρα το noise floor είναι πάρα πολύ χαμηλό. Νομίζω, Αντώνη, ότι οι βραχίωνες στα δύο pick-up είναι οι ίδιοι. Είναι ακριβώς οι ίδιοι. Αλλά και μόνο οι δύο αυτές διαφορές, ένα πολύ βαρύτερο σαν κατασκευή σασί και ένα μεγαλύτερο, βαρύτερο και ακριβότερο στην κατασκευή πλάτερ, κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά. Κάνουν διαφορά και είναι αυτό που πλέον διαθέτει το κομμάτι το οποίο το καθιστά και στο high-end. Περνώντας εδώ πλέον, πραγματικά όταν ο Αντώνης μιλάει για high-end, εννοούμε τι, ότι το pick-up πλέον ακολουθεί τον πολύ καλό δίσκο, ακολουθεί την πολύ καλή βελόνα, δηλαδή όταν θα βάλω μια καλή ηχογράφηση, ένα καλό δίσκο σε αυτό το pick-up, θα ακούσω ένα πολύ εντυπωσιακό ήχο. Όταν θα του βάλω μια καλύτερη κεφαλή, θα ακούσω αμέσως το άλμα. Ενώ στα προηγούμενα δύο pick-up, πάλι θα ακούσω την καλή από τη μέτρια κεφαλή, αλλά θα ακούσω μικρότερο άλμα από ό,τι θα ακούσω εδώ. Και πάμε, Αντώνη, στο τελευταίο. Εδώ κι αν έχουμε φετίχ. Macintosh είναι επιλογή από μόνο του. Είναι μια εταιρεία η οποία κανείς επιθυμεί να αγοράσει Macintosh γιατί είναι απλώς Macintosh. Για την περηφάνεια του να το έχει σπίτι του. Ξεκάθαρα. Από εκεί και πέρα η Macintosh έρχεται με το MT5 να μας δείξει γιατί η Macintosh είναι η Macintosh. Γιατί, τι διαφορετικό μπορεί να μας δώσει και τι ποιότητα κατασκευής μας δίνει στην τελική. Και γιατί πληρώνουμε αυτά τα χρήματα. Ακριβώς. Και εδώ μια συχνή έτσι παρεξήγηση είναι ότι τα Macintosh είναι ακριβά και άρα αν πληρώνω 12.000 ευρώ για ένα pick-up Macintosh, δεν περιμένω και να παίζει για 12.000 ευρώ, αλλά όσοι μας βλέπουν κάνουν λάθος αν το πιστεύουν αυτό, επειδή έχουμε παίξει αρκετά με αυτό το pick-up και το έχουμε συνδυάσει με διάφορα φόνο και με διάφορες κεφαλές. Είναι ένα εξαιρετικό pick-up με ένα εξαιρετικό πλάτερ, φανταστικό μηχανισμό κίνησης, belt-driven, δηλαδή με ημάντα, και το οποίο ακολουθεί απολύτως την ποιότητα της κεφαλής που του βάζουμε πάνω. Πάντα εγώ λέω, Αντώνη, ότι ένα pick-up καταλαβαίνω πόσο καλό είναι από το πόσο μπορεί να ανέβει. Δηλαδή, αν θα του βάλω μια κεφαλή των 1.000 ευρώ ή μια κεφαλή όπως είναι αυτή η Grade των 14.000 ευρώ και μου δώσει το άλμα αυτό που περιμένω να ακούσω, καταλαβαίνω ότι το pick-up ακολουθεί. Άρα έχω τη βάση μου, που πάντα λέω ότι είναι πιο σημαντική, και επιλέγω μετά με τι κεφαλή θα το συνοδεύσω, με τι φόνο stage θα το συνοδεύσω, για να πάρω το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Αυτό θα ήταν ένα πολύ ωραίο σημείο, το οποίο θα μπορούσε να είναι και για συζήτηση και στα σχόλια από κάτω στο κανάλι μας, ότι το κάθε pick-up με βάση την τιμή που κοστίζει και την ποιότητα που μας δίνει, ποια είναι και η μέγιστη αξία της κεφαλής που μπορεί να υποστηρίξει. Σίγουρα ένα pick-up σαν το Cambridge μπορεί να πάρει μια κεφαλή των 15.000 ευρώ. Οκ, μπορεί να την πάρει. Θα παίξει έτσι? Όχι. Είναι που σταματάει το κάθε pick-up με την κατασκευή του να υποστηρίζει και την τεχνολογία και την ποιότητα μιας κεφαλής. Ξεκάθαρα πιστεύω ότι τα δύο τελευταία πέρα ανήκουν στον κόσμο του high-end. Άρα ξεκάθαρα. Εδώ πέρα μπορούμε να πάμε όσο ψηλά θέλουμε. Θα χαρούμε να υποδεχτούμε τους φίλους μας να ακούσουν τα pick-up αυτά ή όποιο θέλουν και να καταλάβουν και να ακούσουν από μόνοι τους τις διαφορές.